Ευχαριστώ πάρα πολύ για την συμμετοχή στο Short Stay Conference. Σήμερα στα Ηλιόλου στα Χανιά. Ονομάζομαι Στέλιος Χριστάκης. Είμαι co-founder και CEO της Tourmi, της πρώτης guest experience εφαρμογής στην Ελλάδα, που στόχο έχει τη βελτίωση της ψηφιακής εμπειρίας του επισκέπτη. Πέρα από αυτό, ξεκίνησα σαν property manager στο Ηράκλειο Κρήτης και είμαι και εκλεγμένο μέλος του ΔΣ του Στάμα. Και πριν ξεκινήσω, όσοι δεν είστε ακόμη εγγεγραμμένοι στο Στάμα, έξω υπάρχει το περίπτερο. Καλό είναι να πάτε να μάθετε περισσότερα για τις δράσεις του συνδέσμου και, γιατί όχι, να ξεκινήσετε και εσείς την εγγραφή σας. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με ένα ενδιαφέρον θέμα, το οποίο νομίζω είναι μια πρόκληση για όλους τους ιδιοκτήτες ακινήτων, είτε είναι επαγγελματίες είτε είναι ιδιώτες. Πριν όμως μπούμε στον πυρήνα της παρουσίασης της σημερινής, θέλω έτσι να ρωτήσω πόσοι από εσάς έχετε λάβει τουλάχιστον, δεν θα πω μία, 2 αρνητικές κριτικές αυτή τη σεζόν. Να σηκώσετε το χέρι. Οκ, τέλεια. Βλέπω ότι είναι μικρή μειοψηφία, καλό αυτό. Αλλά και πόσοι από εσάς σκεφτήκατε ότι αυτές οι αρνητικές κριτικές τις οποίες λάβατε είναι άδικες. Γιατί εγώ προσπάθησα να κάνω το καλύτερο για τον επισκέπτη μου, αλλά εν τέλει ο επισκέπτης με αδίκησε στην κριτική του. Πρέπει, πριν απαντήσουμε σε αυτά τα ερωτήματα, να δούμε λίγο γιατί οι επισκέπτες θα μοιραστούν περισσότερο την αρνητική κριτική παρά τη θετική. Είναι γνωστό ότι το 50% των ανθρώπων είναι πιθανότερο να μοιραστούν μια αρνητική κριτική παρά μια θετική. Ενώ υπάρχει ένα 56% εκεί πέρα, το οποίο τι μας λέει, ότι αν η απάντηση της εταιρείας είναι τέτοια καλογραμμένη, και θα το δούμε και παρακάτω, που μπορεί να δώσει περισσότερη αξία στον επισκέπτη, του αλλάζει ουσιαστικά την οπτική με την οποία μπορεί να δει την εταιρεία. Προχωρώντας λοιπόν, όταν λάβουμε μια αρνητική κριτική, έχουμε μαζέψει συγκεκριμένα παραδείγματα για το πώς μπορούμε να απαντήσουμε σε αυτό το feedback. Το σημαντικότερο και το πρώτο πράγμα το οποίο πρέπει να κάνετε είναι να δείτε και να αναγνωρίσετε το πρόβλημα το οποίο έχει προκύψει και να απαντήσουμε όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Η άμεση απάντηση στο αίτημα του επισκέπτη για κάτι αρνητικό το οποίο μπορεί να το έχει συμβεί κατά τη διαμονή του είναι κρίσιμο. Και εδώ πέρα, προφανώς, δεν πρέπει να πάρετε το αρνητικό σχόλιο το οποίο μπορεί να σου έχει κάνει ο επισκέπτης και κατά τη διάρκεια τη διαμονή του προσωπικά, αλλά ούτε και μετά να αφήσει μια αρνητική κριτική. Οι αρνητικές κριτικές, πιστέψτε με, είναι το εφαλτήριο για να βελτιωθείτε στο τέλος της ημέρας. Όταν λάβετε μια αρνητική κριτική ή γενικότερα ένα αρνητικό feedback, πάντα ευχαριστούμε τον επισκέπτη. Είναι πολύτιμο το γεγονός ότι σας αφιέρωσε το χρόνο του να κάτσει να μοιραστεί την εμπειρία την οποία είχε ουσιαστικά κατά την διαμονή του στο κατάλημα. Άσχετα αν αυτή ήταν αρνητική. Εδώ, πολύ σημαντικό ρόλο παίζει το γεγονός να μην μπείτε σε μια διαδικασία να δώσετε κάποιες φτηνές δικαιολογίες ότι ξέρεις τι, ναι, έφταιγε η καθαρίστρια, η οποία δεν είδε καλά το σιφόνι που είχε την τρίχα, ή ξέρεις τι, ναι, ξεχάσαμε να σου στρώσουμε το παρκοκρέβατο που μας το έχει ζητήσει νωρίτερα. Αναγνωρίστε το πρόβλημα και πάρτε την ευθύνη. Γιατί το να μπεις και σε μια αντιπαράθεση με τον επισκέπτη μόνο παραγωγικό δεν είναι. Στο τέλος της ημέρας, όλες οι απαντήσεις οι οποίες πρέπει να λαμβάνουν οι επισκέπτες σας πρέπει να είναι όσο το δυνατόν πιο προσωποποιημένες. Γιατί μην ξεχνάτε ότι μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι ήρθαν να περάσουν τις διακοπές τους στο δικό σας το κατάλημα. Άρα είναι καλό να τους δώσεις αυτή την προσωπική επαφή. Άσχετα ότι μπορεί να μην τον είδες ποτέ γιατί μπήκε με self-check-in. Αυτό το λέω πιο πολύ και για τους property managers που διαχειρίζονται και μαζικά κρατήσεις. Όσο το δυνατόν, η απάντηση που μπορούμε να δώσουμε στον επισκέπτη να είναι πιο προσωποποιημένη. Και όχι να χρησιμοποιούμε γενικόλογες εκφράσεις και απαντήσεις. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε πλέον και εργαλεία ψηφιακά, όπως είναι το ChatGPT. Έχουν αναφερθεί και αρκετοί πριν από μένα στο ρόλο του AI. Εγώ θα σταθώ ότι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε την τεχνητή νοημοσύνη για να βελτιώσετε τις απαντήσεις τις οποίες δίνετε στους επισκέπτες. Αλλά τον πυρήνα της απάντησης πρέπει εσείς οι ίδιοι να τον δώσετε. Έτσι, αν θέλουμε να συνοψίσουμε τα 5 βήματα ουσιαστικά για το πώς μπορώ να απαντήσω σε μια αρνητική κριτική,
Το σημαντικότερο, το πρώτο, είναι να απαντήσω όσο το δυνατόν πιο σύντομα. Το δεύτερο είναι να αναγνωρίσουμε ουσιαστικά το αρνητικό feedback το οποίο μας έχει δώσει ο επισκέπτης. Και η απάντηση που θα δώσουμε και η δράση να είναι όσο το δυνατόν πιο άμεση. Και ταυτόχρονα προσφέροντας μία λύση στον επισκέπτη. Για παράδειγμα, αν υπάρχει μία διακοπή ρεύματος ή υπάρχει διακοπή νερού, όπως το έχουμε αντιμετωπίσει περισσότεροι, ειδικά στην Κρήτη φέτος, αν υπάρχει διαθέσιμο κάποιο άλλο γειτονικό, φιλικό κατάλημα όπου μπορούμε να κάνουμε relocation τον επισκέπτη, προσπαθούμε να τον εξυπηρετήσουμε εκείνη τη στιγμή. Ασχέτως ότι θα μπορούσε να ήταν και 11-12 η ώρα το βράδυ. Στο τέλος της ημέρας πρέπει πάντα να ευχαριστήσουμε τον επισκέπτη για το σχόλιο το οποίο έκανε. Παίζει σημαντικό ρόλο να δείξουμε στον επισκέπτη ότι τον κατανοούμε και ότι ακούμε αυτό το οποίο έχει να μας πει και θα το διορθώσουμε. Εδώ τώρα θα δούμε ένα παράδειγμα κάποιων αρνητικών κριτικών και μια απάντηση την οποία προτείνουμε ότι θα μπορούσατε να δώσετε. Ο επισκέπτης λέει not recommended, nice apartment but poor service. Εδώ λοιπόν η απάντηση, η οποία δεν φαίνεται πολύ καλά, τι είναι, ότι τον ευχαριστούμε αρχικά για το feedback το οποίο μας δίνει. Πραγματικά απολογούμαστε για το γεγονός ότι η εμπειρία της διαμονής σου, όχι διαμονής σου, η εμπειρία της διαμονής σου δεν ήταν αυτή η οποία προσδοκούσαμε κι εμείς οι ίδιοι για εσένα και θα θέλαμε να διορθώσουμε τα πράγματα. Γι' αυτό σε παρακαλώ πολύ, επικοινώνησε μαζί μας, είτε μέσω της πλατφόρμας, είτε μέσω WhatsApp, είτε με οποιοδήποτε τρόπο χρησιμοποιείτε, ούτως ώστε να μας δώσεις περισσότερες λεπτομέρειες για το πώς μπορούμε να βελτιωθούμε. Μόνο ακούγοντας την αρνητική κριτική στο βάθος της και ακούγοντας πραγματικά την αρνητική κριτική, μπορείτε να βελτιωθείτε και να γίνετε καλύτεροι για τους επόμενους επισκέπτες. Αλλά, Στέλιο, μας είπες πώς μπορώ να απαντήσω στην κακή κριτική. Αλλά το ζητούμενο δεν είναι εδώ πέρα να αποφύγω τις κακές κριτικές. Έτσι είναι. Για να αποφύγουμε λοιπόν τις κακές κριτικές, από την πρώτη μέρα που θα φτιάξετε την κειμενογράφηση του καταλύματός σας, φροντίστε να έχετε θέσει ξεκάθαρα τους όρους σας. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν προσφέρετε παρκοκρέβατο, πραγματικά να προσφέρετε παρκοκρέβατο. Πρέπει να δώσετε προτεραιότητα στην επικοινωνία, όσο το δυνατόν πιο άμεση. Προφανώς γνωρίζετε και τα όρια τα οποία θέτουν οι ίδιες οι πλατφόρμες, φροντίστε να τα τηρείτε. Στο τέλος της ημέρας, μην ξεχνάτε ότι ο επισκέπτης πάντα έρχεται για να περάσει εδώ τις διακοπές του. Άρα, μια ευγενική χειρονομία απέναντί του είναι πάρα πολύ σημαντική. Ένα παράδειγμα θα δώσω. Σας λέει ο επισκέπτης ότι ξέρεις τι, θα ταξιδέψω για το μήνα του μέλιτος. Φροντίστε ένα μικρό δωράκι να του κάνετε. Το welcome basket να είναι λίγο πιο εμπλουτισμένο, πέρα από τον καφέ και το κρουασανάκι. Ένα μπουκάλι κρασί, το λιγότερο. Ή αν ο επισκέπτης σας ξέρετε ότι ταξιδεύει από την Αμερική, φροντίστε να έχετε, και με την οικογένειά του, φροντίστε να έχετε το ψυγείο γεμάτο όταν θα φτάσει στη βίλα. Όλα αυτά δείχνουν ότι τον σκεφτόμαστε τον επισκέπτη μας. Συνεχίζοντας, εδώ δεν θα το συζητήσω και πάρα πολύ, ειδικά μετά τον COVID, το να είναι όσο πιο δυνατόν καθαρό το κατάλημα είναι υψής της σημασίας. Επίσης, η προσαρμοστικότητα και στα αιτήματα του επισκέπτη παίζει και αυτό πολύ σημαντικό ρόλο. Ένα παράδειγμα, όταν σου ζητάει late check-out. Καταλαβαίνω ότι έχετε κανονίσει την καθαρίστρια, αλλά αν υπάρχει δυνατότητα να αλλάξει η ώρα του check-out, δώστε τη στον επισκέπτη. Και στο τέλος της ημέρας, όλα αυτά, τα αρνητικά, τα οποία μπορεί να έχουν προκύψει, να τα καταγράφετε, ούτως ώστε στο τέλος της σεζόν να πάτε να τα διορθώσετε. Και εδώ τώρα, έτσι για να μπορέσουμε να βελτιώσουμε ακόμα περισσότερο και τις κριτικές μας, ένας τρόπος είναι να μπορέσουμε να χρησιμοποιούμε και νέες τεχνολογίες, νέα ψηφιακά εργαλεία, τα οποία θα μας κάνουν πιο παραγωγικούς, να εξοικονομήσουμε χρόνο και να προσφέρουμε στο τέλος μια καλύτερη ψηφιακή εμπειρία στον επισκέπτη, που δεν πρέπει πλέον να ξεχνάμε ότι είναι ένα πολύ σημαντικό μέρος της συνολικής εμπειρίας διαμονής που παίρνει κατά την παραμονή του στο κατάλημά σας. Σκεφτείτε ότι κάποιος μπορεί να μείνει μόνο 5 μέρες στο κατάλημα, αλλά πόσο καιρό πριν έχετε επικοινωνήσει μαζί του μέσα από διάφορα ψηφιακά μέσα. Και γιατί γίνεται αυτό? Αναφέρθηκαν πάρα πολλοί και οι προηγούμενοι ομιλητές. Οφείλεται στο γεγονός ότι έχει αλλάξει το προφίλ του επισκέπτη και αλλάζει συνεχώς. Πλέον λατρεύει την προσωποποιημένη εξυπηρέτηση. Να τρέχει κάποια πράγματα ο ίδιος ο επισκέπτης μόνος του.
είναι πάντοτε online. Οτιδήποτε και να σκεφτεί ο επισκέπτης θα το αναζητήσει πρώτα online. Δεν πας εσύ να του πεις ότι αυτή είναι η καλύτερη παραλία, πάνε μόνο locals. Θα μπει στο ίντερνετ να το επιβεβαιώσει. Χρειάζεται τα πάντα τώρα, όσο πιο άμεσα γίνεται, ενώ πλέον σκέφτεται και τις πρακτικές βιωσιμότητας που ακολουθεί το κάθε κατάλημα. Πριν 2 χρόνια, εδώ μια παρένθεση, έχω μισό λεπτό, ότι μιλούσαμε πάντα για την βιωσιμότητα στα καταλύματα. Μετά ήρθε η λέλαπα του AI και σταμάτησε αυτή η συζήτηση. Πρέπει να την επαναφέρουμε στο προσκήνιο. Και στο τέλος της ημέρας, οι επισκέπτες μας ζητάνε τις νέες εμπειρίες. Αυτό είναι ο λόγος και ο οποίος ταξιδεύουν. Ο τρόπος λοιπόν με τον οποίο η ίδια η τεχνολογία μπορεί να σε βοηθήσει να καταλάβεις τις διαρκώς μεταβαλλόμενες τάσεις των επισκεπτών είναι ότι στο τέλος της ημέρας, μέσω ενός ψηφιακού εργαλείου, μπορείς να συλλέξεις πληροφορίες σχετικά με τους επισκέπτες σου, να μάθεις λοιπόν καλύτερα πώς συμπεριφέρονται. Μπορείς να προσωποποιήσεις περισσότερο την διαμονή τους, προσφέροντάς του ένα πιο απλοποιημένο ταξίδι. Για παράδειγμα, με τη χρήση ενός ψηφιακού βοηθού, μπορεί ο οικοδεσπότης να προτείνει εξ αρχής το ταξί στον επισκέπτη που μπορεί να τον παραλάβει από το αεροδρόμιο για να τον φέρει στο κατάλημα. Αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλη ευκολία. Σκεφτείτε ο άλλος να ταξιδεύει τη Νέα Ζηλανδία. Πού ξέρει ποιο ταξί να κλείσει. Επιβάλλεται από τον ίδιο τον οικοδεσπότη να προτείνει την υπηρεσία την οποία θεωρεί καλύτερη για να εξυπηρετήσει τον επισκέπτη του. Στο τέλος της ημέρας μπορούμε να μειώσουμε τον χρόνο αναμονής του επισκέπτη και να παρέχουμε υποστήριξη σε πολλαπλά κανάλια. Τώρα, χαρακτηριστικά παραδείγματα της ψηφιακής εμπειρίας των επισκεπτών πριν από την κράτηση μπορεί να είναι η αλληλεπίδραση που έχει με το website σας, με το κατάλημα, με το listing το οποίο έχετε καταχωρήσει στις πλατφόρμες του OTAs, κατά την άφιξη να δοθούν εγκαίρως οι οδηγίες άφιξης του επισκέπτη με έναν όμορφο και οργανωμένο τρόπο, να μπορεί να έχετε μαζέψει όλα τα στοιχεία μέσω ενός online check-in, ούτως ώστε να τα πουσάρουμε πάνω στο PMS το οποίο χρησιμοποιείτε και να γίνουν μετά αυτόματα οι δηλώσεις στην εφορία, την ηλεκτρονική του κλειδαριά, ενώ κατά τη διάρκεια της διαμονής του μπορούμε να του προτείνουμε και πρόσθετες υπηρεσίες, όπως για παράδειγμα ένα sailing trip. Κατά την αναχώρηση, η αλληλεπίδραση που μπορεί πάλι, η ψηφιακή εμπειρία του επισκέπτη είναι η εξής, ότι μπορείς να του στείλεις ένα αυτοματοποιημένο μήνυμα, το οποίο να έχεις μια δικιά σου φόρμα αξιολόγησης, με δικά σου ερωτήματα, για να μάθεις τι είναι αυτό το οποίο πραγματικά άρεσε στον επισκέπτη ή δεν άρεσε κατά την παραμονή του στο κατάλημα. Μην επαφίεστε μόνο στις κριτικές που σας αφήνουν στις πλατφόρμες. Αλλά εδώ πρέπει να αναρωτηθούμε ουσιαστικά στο τέλος της ημέρας τι σημαίνει ψηφιοποίηση και για εμάς τους ίδιους. Έτσι, εμείς στην Tourme έχουμε προσπαθήσει να μαζέψουμε όλα αυτά τα εργαλεία τα οποία χρειάζεται είτε ένας ιδιώτης είτε ένας επαγγελματίας διαχειριστής ακινήτων, ούτως ώστε να βελτιώσει την ψηφιακή εμπειρία του επισκέπτη του. Από φόρμα online check-in, ψηφιακούς οδηγούς περιοχής για το τι μπορούν να κάνουν. Τοπικοί πάροχοι υπηρεσιών μπορούν να συνδεθούν μαζί σας ή να προσθέσετε τους δικούς σας, να λάβετε αιτήματα επισκεπτών για πρόσθετες υπηρεσίες, όπως ένα late check-out, και αυτό να είναι επιπληρωμή ή όχι. Πλέον έχουμε τη δυνατότητα να φτιάξουμε και on-demand αυτοματοποιημένα μηνύματα, ούτως ώστε να τους ενημερώσουμε για το κριτικό γλέντι το οποίο γίνεται στο τάδε χωριό, αλλά και πλέον έναν AI βοηθό, όπου μπορεί 24 ώρες το 24ωρο, σε οποιαδήποτε γλώσσα, ο επισκέπτης να ρωτήσει για το πώς να αντιμετωπίσει μια δύσκολη κατάσταση κατά τη διαμονή του. Πέρα από αυτά, υπάρχουν και άλλες δυνατότητες, ειδικά για τους επαγγελματίες, όπως η σύνδεση με πολλαπλά PMS, με ηλεκτρονικές κλειδαριές, με επώνυμες ηλεκτρονικές κλειδαριές, όπως είναι αυτές της Nuki. Υπάρχουν αναλυτικά στατιστικά, αλλά και πλέον όλη η εφαρμογή παραμετροποιείται στην εταιρική ταυτότητα του κάθε οικοδεσπότη. Τα αποτελέσματα από τη χρήση των ψηφιακών οδηγών της Tourme είναι ότι πάνω από 6.000 καταλύματα εμπιστεύονται το λογισμικό μας, ούτως ώστε να βελτιώσουν την ψηφιακή εμπειρία του επισκέπτη τους. Παράξαμε πάνω από 200.000 προσωποποιημένους ψηφιακούς οδηγούς για τους επισκέπτες μας και το 93,5% των επισκεπτών μας συμπλήρωσε τη φόρμα online check-in. Όλο αυτό είχε αποτέλεσμα καλύτερες κριτικές στο ίδιο το κατάλημα, στα ίδια τα καταλύματα. Και αυτό δεν το λέω εγώ, το λένε οι ίδιοι οι επισκέπτες. Είμαστε πολύ περήφανοι που στηρίζουμε το Short Stay για ακόμα ένα συνέδριο, ελπίζουμε να το συνεχίσουμε και αυτό. Και
Για τους παρευρισκόμενους σήμερα υπάρχει και μια ειδική προσφορά, και την οποία μπορείτε να τη δείτε, και θα χαρώ πάρα πολύ να σας γνωρίσω και από κοντά στο περίπτερό μας έξω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Καλή συνέχεια.